Αγαπητές και αγαπητοί συμπολίτες, φίλοι συνδιοργανωτές, καλημέρα σας. Χαίρομαι ιδιαίτερα εκ μέρους της Δημοκρατικής Πολιτείας που δίνεται σε αυτό το ιστορικό βήμα η ευκαιρία να εκφραστούν κάποιοι προβληματισμοί σαν συνέχεια των όσων εξαιρετικών και σημαντικών ακούστηκαν εισαγωγικά για το ζήτημα των δημοψηφισμάτων και μάλιστα λαϊκής πρωτοβουλίας και κυρίως για το ζήτημα της ενεργοποίησης με κάποιο τρόπο του άρθρου 110 υπό άλλη διάσταση. Γιατί είδαμε και πράγματι συγχαίρω τους προλαλήσαντες ομιλητές, γιατί επέδειξαν ότι οι περιορισμοί ως προς την αναθεώρηση του συντάγματος που θέτει το 110 είναι απαράδεκτοι ιστορικά. Δηλαδή μια γενιά του 1974, το 1975 που έγινε το Σύνταγμα, να δεσμεύει τα νέα παιδιά του 2017 με συνταγματικές διατάξεις που δεν μπορούν να αναθεωρηθούν, όταν μάλιστα αυτά ζουν σε μνημόνια και σε όλη αυτή την τραγική κατάσταση που όλοι βιώνουν. Συνεπώς, δεν ξέρω αν υπόθηκε κάτι για τη Δημοκρατική Πολιτεία να πούμε. Να ξέρουμε ότι είναι μια συλλογικότητα η οποία λειτουργεί κυρίως στο διαδίκτυο από επιτυχημένους επαγγελματίες και ομογενείς σε διάφορους τομείς που κατά τεκμήρια δεν έχουν εμπλακεί μέχρι σήμερα σε κομματικές πολιτικές δραστηριότητες. Προέρχονται από διάφορους πολιτικούς χώρους, προερχόμαστε, συμφωνούμε σε βασικές αρχές δημοκρατίας όπως αξιοκρατία, λογοδοσία κλπ. Και στοχεύουμε στην διόρθωση παθογενειών του ελληνικού κράτους για την υγιή ανάπτυξη της χώρας μας. Αυτό το επιδιώκουμε κυρίως μέσα από συμμετοχή μέσα από το διαδίκτυο. Το θέμα λοιπόν που καλούμε να εκφράσω και να αναπτύξω στα λίγα αυτά λεπτά είναι το δημοψήφισμα λαϊκής πρωτοβουλίας ως έκφραση της λαϊκής κυριαρχίας και η ανάγκη πιλωτικής εφαρμογής του σήμερα για ένα νέο σύνταγμα πολιτών στη χώρα μας. Νομίζω ότι είναι πασιφανές και δεν θα καταναλώσω χρόνο για να αναφερθώ στην κρισιμότητα της εποχής που ζούμε και των επικίνδυνων καταστάσεων που ζούμε και λόγω υφέσεως οικονομικής και λόγω εθνικών κινδύνων που πλέον είναι ορατοί και λόγω του ότι απαιτούνται ριζοσπαστικές συνταγματικές αλλαγές. Αναφέρθηκαν όλοι πριν και νομίζω και στο διάλογο θα το πούμε. Θα λέγαμε ότι προσημειάζουν οι συνθήκες που ζούμε τώρα, το 2017, με τις συνθήκες τόσο του 1974 που έγινε το δημοψήφισμα, εκείνο το μεταπολιτευτικό, όσο και με τις συνθήκες του 2015 που για οικονομικούς λόγους έγινε το δημοψήφισμα του 2015. Και θα πρέπει να πάρουμε σοβαρά διδάγματα από αυτά τα δύο δημοψηφίσματα, κατά πόσο εκφράστηκε ή όχι η λαϊκή κυριαρχία. Θέλω να επισημάνω ότι είναι 4 οι διατάξεις του συντάγματος του ισχύοντος που αναφέρονται στη λαϊκή κυριαρχία. Πρώτα ως θεμέλιο του πολιτεύματος, άρα την ξεχωρίζει το άρθρο 1 παράγραφος 2 του συντάγματος. Το δεύτερο είναι ότι όλες οι εξουσίες πηγάζουν από το λαό και υπάρχουν υπέρ αυτού και του έθνους, που λέει το άρθρο 1 παράγραφος 2. Το τρίτο είναι η πρόβλεψη για τα δημοψηφίσματα, που υπάρχουν όπως τα ανέλησε και ο καθηγητής, ο προσφυλής μου, ο κ. Αντρέας Δημητρόπουλος, είτε εθνικά θέματα, με πρωτοβουλία από βουλευτές, σε ψηφισμένα νομοσχέδια, είτε όπως έγινε το 2015, με κυβερνητική πρωτοβουλία. Και η τέταρτη διάταξη που εκφράζει τη λαϊκή κυριαρχία είναι το άρθρο 120 του Συντάγματος, το οποίο λέει ότι όταν έχουμε συνθήκες κατάλυσης ουσιαστικά του πολιτεύματος, που ουσιαστικά κάτι τέτοιο ισχύει και τώρα δυστυχώς, η τήρηση του Συντάγματος επαφίεται στον πατριωτισμό των Ελλήνων, που δικαιούνται και υποχρεούνται να αντιστέκονται με κάθε μέσο εναντίον οποιοδήποτε επιχειρεί να το καταλύσει με τη βία. Και εδώ δυστυχώς έχουμε κατάλυση με οικονομική βία του Συντάγματος, όταν αντισυνταγματικοί και εξωσυνταγματικοί θεσμοί, όπως λέγονται κατ' φημισμό, η Τρόικα, τα κουαρτέτα, ή συμβούλια πολιτικών αρχηγών που δεν προβλέπονται από το Σύνταγμα και ανατρέπουν το αποτέλεσμα της λαϊκής κυριαρχίας όπως έγινε το 2015, είναι κάτι το οποίο πιστοποιεί ότι το ελληνικό Σύνταγμα το ισχύον έχει καταληθεί. Συνεπώς, θα πρέπει να δούμε με βάση το 120 του Συντάγματος τι μπορούμε να κάνουμε
και με δεδομένο ότι δύο είναι οι δυνατότητες μας σαν λαού, είτε να εκλέξουμε αντιπροσώπους που δυστυχώς αποδείχτηκαν τουλάχιστον η Βουλή, ας πάρουμε μετά από το 2015 πιο πρόσφατα, ότι σφετερίστηκαν τη λαϊκή κυριαρχία που επέβαλε το δημοψήφισμα και με εκβιασμούς και άλλα μέσα που μετέρχονται, το βλέπουμε και τώρα. Σήμερα δίπλα στη Βουλή την άλλη κατατέθηκε το νομοσχέδιο για το 4ο μνημόνιο, που με τους γνωστούς εκβιασμούς θα κληθούν οι 153 να το ψηφίσουν. Είναι πολύ κρίσιμο. Αν ακούσατε πρωινές εκπομπές θα είδατε τι τραγικά ακόμη έπονται και για τις συντάξεις και για τη ζωή μας, την καθημερινότητα και όλα. Πρέπει συνεπώς να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με την ενεργοποίηση του δημοψηφίσματος λαϊκής πρωτοβουλίας. Και γεννάται ένα ζήτημα πώς ερμηνεύουμε το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος του 2015, καθώς έτσι όπως ετέθη το ερώτημα τότε, δηλαδή αν ο ελληνικός λαός με τις συνθήκες bullying που είχε υποστεί με κλειστές τράπεζες, controls κλπ. Και εκφοβισμό από τα μέσα ενημέρωσης, και έδωσε το 61,3% όχι στα προαπαιτούμενα των θεσμών, των δύο πακέτων ΓΕΡ, αν αυτό ήταν κάτι το οποίο μπορούμε να το θεωρούμε ως βάση για να στηριχτούμε. Πράγματι, αυτό ο πυρήνας των ερωτημάτων ουσιαστικά έδωσε μια λαϊκή τιμωρία που είπε όχι στο τι αποφασίζουν οι θεσμοί. Αυτό λοιπόν το ζήτημα πρέπει να τεθεί. Εμείς το θέσαμε από άλλες πρωτοβουλίες στις οποίες συμμετέχω, όπως την συντακτική εθνοσυνέλευση, όπως τη λέμε, ενώπιον του Ανωτάτου Ειδικού Δικαστηρίου, πέρσι, 5 Ιουλίου στην επέτειο του δημοψηφίσματος, φέραμε το θέμα για να κρίνει το Ανώτατο Ειδικό Δικαστήριο ως καθήλυνα αρμόδιο μοναδικό από το Σύνταγμα για το κύρος του δημοψηφίσματος, ώστε να μην έχουν ένομες συνέπειες οι νόμοι που ψηφίζονται από τη Βουλή και οι οποίοι αντίκειται στο αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος. Δυστυχώς οι ανώτατοι δικαστές της χώρας δίκασαν τον Νοέμβριο και είπαν είμαστε αναρμόδιοι και άφησαν τα κατώτερα δικαστήρια να κρίνουν στα πλαίσια της διάχυτης κρίσεως της αντισυνταγματικότητας των νόμων. Συνεπώς η δικαιοσύνη που ήταν η μόνη νομότυπη οδός διαφυγής μας αποκλείστηκε. Άρα επειδή και τώρα υπάρχει ένα ζήτημα με το τι θα κάνουμε ενώπιση του 4ου μνημονίου, που επαναλαμβάνω ότι το δημοψήφισμα μόνο με δημοψήφισμα ανατρέπεται. Αν δεν γίνει δηλαδή άλλο δημοψήφισμα που να πει ναι ο ελληνικός λαός σε αυτά τα μέτρα του 4ου μνημονίου ή για αυτά που ήδη ψηφίστηκαν του 3ου, δεν μπορεί να ανατραπεί. Δεν μπορεί δηλαδή το νομοθετικό σώμα Βουλή των 300 να επέμβει στην αρμοδιότητα του νομοθετικού σώματος λαός των 7 εκατομμυρίων. Είναι δύο διαφορετικά σώματα και είναι κατάχρηση και παράνομη η ψήφιση νόμων που αντίκειται σε αυτά τα ερωτήματα που ετέθησαν το 2015. Συνεπώς τι μας απομένει? Μας απομένει να προκύψει μέσα από τη σύναξη αυτή, που πρέπει σαν χωριό αυτόνομο να ξεδιπλωθεί, που λέει και ο σύγχρονος εθνικός μας ποιητής, να γίνει μια συντακτική εθνοσυνέλευση, η οποία να μπορεί να βάλει μια άλλη διαδικασία μπροστά, παράλληλη με ό,τι εξελίσσεται. Άλλωστε το θέμα παράλληλοι θεσμοί, παράλληλο νόμισμα, παράλληλα πολλά. Ακόμη και η κυβέρνηση μιλάει για παράλληλη πολιτική πέρα από το τι λένε οι θεσμοί. Είναι κάτι μοντέρνο, ας το πούμε. Λοιπόν, καταλήγω, δεν θα μιλήσω άλλο γιατί θα ήθελα να κάνω μια χρήση για το τι λέμε σαν συντακτική εθνοσυνέλευση. Σας καλούμε, έχω αφήσει προσκλήσεις εδώ φεύγοντας, δίπλα στο μπαρ μόλις τελειώσει αυτή η εκδήλωση, να το συζητήσουμε, να σας δώσω διευκρινήσεις και είμαι στη διάθεσή σας. Αλλά για αυτό θα σταματήσω εδώ. Αν έχετε τη καλοσύνη να δώσετε στον πρώην βουλευτή, τον κύριο Καρακώστα, τον Γιάννη, εκ μέρους της συντακτικής εθνοσυνέλευσης, να πει δύο κουβέντες για το Σύνταγμα αυτό των πολιτών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Κώστα. Το λόγο έχει ο κύριος Καρακώστας. Ρωτήστε. Κυρίες και κύριοι, αξιότιμοι συνάδελφοι, στη μάχη για τη δημοκρατία, υπ' αυτή την έννοια. Και απευθύνομαι και στον κύριο καθηγητή. Κύριε καθηγητά μου, γιατί διαβάζω τα συγγράμματα σας. Είμαι ένας, μπορεί να μην είμαι φοιτητής,
στη δική σας θητεία, όμως διάβασα το Σύνταγμα σας. Ο τόπος, η χώρα σήμερα, είναι πολιτιακός ασύντακτη. Πολιτιακός ασύντακτη. Δεν έχει σύνταγμα, διότι του λείπει η ουσιαστική νομιμοποίηση της λαϊκής κυριαρχίας. Είναι κομματικό-κρατικό σύνταγμα που θεσπίστηκε εκ της κορυφής και ψηφίστηκε από το λαό. Η ψήφος όμως δεν αποτελεί έγκριση του ουσιαστικού περιεχομένου του συντάγματος. Εσείς διευρυνθείς νομικός και συνταγματολόγος και αυτό που σας λέω είναι είμαστε σε χώρα ασύντακτη. Δεν έχουμε δηλαδή σύνταγμα που να έχει την νομιμοποίηση του λαού. Όλα τα βασιλικά συντάγματα αλλά και το σύνταγμα του 1975 της της μεταπολίτευσης, αυτά τα συντάγματα είναι όλα έωτα και δεν έχουν νομιμοποίηση, διότι δεν τα έφτιαξε ο λαός. Ο λαός, όπως γνωρίζετε, έχει συντακτική εξουσία. Ο λαός είναι ο συντάκτης του συντάγματος, είναι ο νομοθέτης του συντάγματος και δεν είναι η Βουλή το σύνταγμα. Όχι, μου έδωσαν 3 λεπτά κατά παραχώρηση που είχε ο κύριος Κόκας και τον ευχαριστώ. Να, αυτό το παράδειγμα δεν μπορεί. Γιατί σας πειράζει ο λόγος μου? Κύριε, θέλω να ρωτήσω μια άλλη, σας παρακαλώ την ερώτησή σας. Τα 3 λεπτά θα μιλούσε ο κύριος Κόκας, ανταυτού μιλάω εγώ. Δεν είναι, εγώ κάνω τοποθέτηση, δεν κάνω ερώτηση. Απευθύνομαι στους αξιόλογους παρουσιαστές της ημερίδας. Λοιπόν, θα τελειώσω γιατί σας κακοφαίνεται, προέρχεστε εκ της κορυφής και όχι εκ της βάσεως. Εδώ θέλουμε σύνταγμα, κύριε καθηγητά μου, και θα σε παρακαλέσω για να σου προτείνω το εξής. Μην φύγετε το προσωπικό σας, την προσωπικότητα σας σε αυτή την επιτροπή, η οποία δεν θα καταλήξει σε ψήφιση του συντάγματος, και να ορίσετε επιτροπή μόνος σας, επικεφαλής, πρόεδρος, και θα έρθουμε όλοι εμείς που είμαστε για ένα καινούριο εξυπαρχής σύνταγμα μέσα από μια συντακτική δημοψηφισματική εθνοσυνέλευση των Ελλήνων, όπως έγινε η πρώτη εθνοσυνέλευση στην Επίδαυρο το 1820 το Δεκέμβρη και έφτιαξε το πρώτο προσωρινό σύνταγμα της Ελλάδας. Συνέχεια της συντακτικής εκείνης εθνοσυνέλευσης θα αποτελέσει μια σήμερα συντακτική εθνοσυνέλευση. Τότε ήταν πρόεδρος ο Γκαλίνα, ο φιλέλληνας Ιταλός Γκαλίνα, πρόεδρος της 12μηνούς επιτροπής που συνέταξε αυτό το σύνταγμα. Πρόεδρος σας κηρύσω εγώ τώρα, να είστε εσείς, να μαζέψετε εμάς όλους τους αμεσοδημοκράτες και να ζητήσουμε από το λαό, συντακτική, όχι αναθεωρητική. Και τελειώνω, ο Ελευθέρος Βενιζέλος το 1910 όταν ήρθε στην Αθήνα και μιλούσε από το ξενοδοχείο Μεγάλη Βρετάνια, γεμάτη πλατεία κάτω, φώναζε ο Βενιζέλος, αναθεωρητική, από κάτω ο λαός, συντακτική. Και με 3-4 φορές με την επιμονή του Βενιζέλου έγινε η αναθεωρητική. Ενώ ο λαός ζητούσε από τότε, τόσο όριμος ήταν ο λαός το 1910 και ζητούσε συντακτική εθνοσυνέλευση. Και εμείς το 2017 δεν μπορούμε να ζητήσουμε συντακτική εθνοσυνέλευση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.